Είμαστε George T. Solo και θέλω να μιλήσω για την πιο άθλια, βρώμικη, ξεφαντωμένη, πουλημένη, πλούσια ομάδα σε όλα τα χρονικά του ποδοσφαίρου, τον Ολυμπιακό. Κατερίνα Στικούδη. Ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα σαχλή. Μου έχει το χοντρό να τρώει σουβλάκια και ο σουβλατζής τον πληρώνει για να συνεχίζει να πηγαίνει εκεί να τρώει. Τόσο χοντρός είναι ο Μαρινάκης, φίλε. Κοίτα βρίσκει τα λεφτά. Να μην πούμε για τις μίζες. Ο Μαρινάκης πηγαίνει στις ψαροτραβέρνες και επειδή είναι χοντρός του δίνει κρέας. Καταλαβαίνετε. Τα πλοία του μέσα πρέπει να έχουν γύρω στα 30 εστιατόρια και από αυτά τα 29 θα είναι μόνο για αυτόν. Ο Μαρινάκης είναι ένας κολόχοντρος που θέλει να κερδίσει πρωτάθλημα κάθε χρόνο για να παίρνει τα εκατομμύρια από την ΕΠΟ και μετά να πηγαίνει να τρώει χαβιάρι και να το βάζει στο κρέας του. Καταρχάς, θέλω να μιλήσω για τη χειρότερη ομάδα που υπάρχει στους 16 αυτή τη στιγμή στο Champions League. Ρε Μίτσελ, με αυτή την ομάδα του Ζαμπουζούκια δεν πας. Πας Ζαμπουζούκια και βλέπεις τον Ροναλντίνιο. Τι είναι αυτά. Άκου παίκτες. Θα σχολιάσω όλους τους παίκτες του Ολυμπιακού που πας με τέτοια ομάδα. Ρόι Κάρολ, ο μεγάλος τερματοφύλακας. 40 χρονών και παίζει ακόμα. Ούτε καν παίζει, τέλος πάντων. Γιάννης Μανιάτης, Vice Captain, μη χέσω και μέσα. Να μου πάρεις το πουλί Μανιάτη, εντάξει. Μετά έχουμε και τον Πελέ, το μεγάλο Πελέ από τον Εργοτέλη. Ο Πελέ είναι, μου φαίνεται είναι πιο καλός από τον Βραζιλιάνο τον Πελέ. Κατερίνα Στικούδη. Ο άλλος έχει το νούμερο 3, γαμούσε τον Εργοτέλη. Τον πήρε ο Γαβούλης να τον δώσει δανεικό, αλλά αυτός είναι ο έξυπνος. Δέχτηκε να μην βασικά. Έκανε συμβόλαιο να μην δώσει δανεικός, ήταν έξυπνος. Αυτόν πήρανε με σκοπό να τον δώσουν δανεικό. Παύλο Μασάντο. Πού πας κακομοίρη να παίξεις ποδόσφαιρο. Εσύ είσαι για χόκκι με τον μπαστούνι ανάποδα. Μετά είναι ο Αναστάσιος Παπάζογλου. Αυτός ότι πας δεν ξέρω. Αυτός έχει μείον ένα παιχνίδια στα πόδια του, δεν παίζει ποτέ. Μετά πάμε και τον Άρη Ιμπαγάζα, τον άλλο μεγάλο γέρο μετά από τον Ρόι Κάρολ. Ο Ιμπαγάζα, παιδιά, τον βάλουν στο 90 και με 1 λεπτό καθυστερήσεων και θα κουραστεί. Θα κουραστεί. Μετά έχουμε με το νούμερο 8 τον Ντελβίν Τζίνγκα, δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Μετά έχουμε με το νούμερο 9 τον Σαβιόλα. Καριόλα! Τι να πω! Κολογέρος τώρα. Έβαλε 3 γκολ στον Εργοτέλη, δεν ξέρω σε ποιον το έβαλε στην Κολοπετινίτσα και λένε ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Πάμε. Κώστας Μήτρογλου, Γύφτογλου. Ο καλύτερος Έλληνας, εμένα μου λες. Ο καλύτερος Έλληνας από το τέλος είναι. Μετά πάμε στον Ανδρέα Σάμαρη. Τον κακομοίρη, τραυματίστηκε και πρέπει να βάλει Σαμάρη. Μετά πάμε στον Χιμένες που δεν ξέρω τι είναι αυτό. Κρίμα. Κακό δικό του. Ο Νταβίτ Φουστέρ είναι με το νούμερο 19 επόμενος. Τι να πω. Αυτός ο τύπος πάει και δεν πάει. Σε λίγο θα παίζει με ένα πυρικό καροτσάκι. Τι είναι αυτός πια. Νούμερο 20. Χωσέ Χολέβας. Χολέβας. Ας το διάλογο τον κάνετε και Έλληνα. Δεν ξέρει να μιλήσει τα γερμανικά, δεν ξέρει αυτός. Πάμε μετά στον Κάπτεν Αβραάμ Παπαδόπουλος που έχει να παίξει από το 2020. Το ξέρω ότι είναι πάλι. Αυτό το έτος δεν έχει υπάρξει. Και λοιπόν συνεχίζουμε μετά τον Αβραάμ, όπως θες το λες. Με το νούμερο 23 ο Δημήτρης Σιώβας. Το παιδί, τι να πω, όταν ήταν μικρός πρέπει να τον έριξαν σε μια γαβάτα, όπως τον Οβελίξ. Μόνο που αντί να είχε το μαγικό υγρό που τον κάνει δυνατό, είχε τον υγρό που τον κάνει άμπαλο. Και μετά επειδή παίζουν Ολυμπιακό, ο Σάντος τον πήρε και στην εθνική. Πού πας με τέτοια ομάδα, Μίτσελ, επιμένω. Μετά έχουμε τον Κώστα Μανολά. Καλό παιδάκι, στην ΑΕΚ έπαιζε και εδώ παίζει. Όλο οι Γάλλοι λένε «Ω, το θέλει η Μπαρτσελώνα», «Ω, το θέλει η Ρεάλ», «Ω, το θέλει η Βαλένσια», «Ω, το θέλει το πουλί μου». Φίλε,
Ο Παπα-Νικολάου του μπάσκετ έχει αφήσει μουσάκι. Από την ΑΕΚ μου ήρθε ένα βλαχόπεδο και μου θέλει και μπάλα. Μπάλα στα αρχίδια του έχει. Όχι, τότε πώς θα παίξει μπάλα. Μετά έχουμε το νούμερο 26 τον Ζωέλ Κάμπελ. Κάτω έχω ακούσει γι' αυτόν. Χτυπάει καμπανάκια. Μετά έχουμε το νούμερο 30 τον Λεάντρο Σαλίνο. Αυτός τώρα τι όνομα είναι αυτό ρε φίλε. Τι είναι αυτό. Ντόρτμουντ πήγαινε εσύ. Μετά πάμε το νούμερο 35 τον Αλεσάνδρο Ντομίνγκες. Αυτός είχε βάλει θυμάμαι γκολ με πέναλτι στην Μπενφίκα. Ναι. Εντάξει ρε φίλε, έβαλες 3 γκολ με τον Ολυμπιακό. Ωραία, στα αρχίδια μας, γιατί νομίζω τους καλύτερους παίκτες. Ένας άμπαλος είσαι φίλος. Τι καταλαβαίνω. Πάμε μετά στο νούμερο 42 τον Μέγερη. Άρε Μέγερη. Μέγερη. Μας έλειψες. Ο καλύτερος παίκτης του περσινού πρωταθλήματος ήταν ο Μέγερη για όλες τις ομάδες του Ολυμπιακού. Πραγματικά εξαιρετικός ματοφύλακας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πάμε με το νούμερο 44 ο Μάρκος Κέποβιτς. Εγώ τον Μπάντελη, ξέρω αυτό, δεν το ξέρω. Μετά με το νούμερο 72 είναι ο Ανδρέας Γιαννιώτης. Ωραία, καλό παιδί, χεστήκαμε. Το νούμερο 79 ο Βλαντιμίρ Βάις. Είχε βάλει εκείνο το κολογκόλ με την Παρί και δεν μας νοιάζει εμάς. Εντάξει. Γι' αυτό λοιπόν χέστε μας. Οκ. Και μην μας τα πρίζετε γιατί είναι παλτό μαζί με το στόχο του ΠΑΟΚ, εντάξει. Αν τώρα που κοίταξα πριν με τον Ρομπέρτο Χιμένες, τώρα κάτι είδα ότι είναι ο goalkeeper. Τώρα το δω. Παιδιά είναι το παλτό. Είναι το παλτό βασικά, όχι το παλτό. Είναι το παλτό που σκεπάζει το Ολυμπιακός. Γιατί ο Ρομπέρτο αυτή τη στιγμή είναι ο μόνος παίκτης που υπάρχει στον Ολυμπιακό. Αυτός τον έχει σώσει. Αν δεν ήταν ο Ρομπέρτο και ήταν π.χ. ο Μέγερη, το μεγάλο αστέρι, το πεφταστέρι το μεγάλο, τώρα ο Ολυμπιακός δεν θα έπαιζε το Europa League. Άντε να είχε και 2-3 παραπάνω ήττες γιατί ο χοντρός φέτος δεν πληρώνει. Αυτά. Μετά έχουμε τον Γκαετάν Μπόγκ, που δεν τον ξέρει τι μάνα, που το ίδιο δεν ξέρει ποιος είναι. Και μετά έχουμε το νούμερο 99 τον Μίκαελ Ολαϊτάν. Αυτός ο τυπάς από την Ιγυρία ήταν καλός με την Βέρεια, τον θυμάμαι, είχε βάλει γκολάκια. Αλλά με τον Ολυμπιακό είναι να του κλάσουμε τα αρχίδια. Αυτά. Και έχει δώσει καμιά κοσαριά παίκτες πως είναι, δεν είναι, τι να πω, έχει δώσει τον Τζιμπούρ να πούμε που έπαιζε μόνος τον Αμπτούλ. Δανείκο, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έχει δώσει Σιβασπορ, έχει δώσει όλες τις ομάδες να πούμε, είναι η Ολυμπιακάρα μας, έχει δώσει κάτι βλάχους, κάτι έχει κάτι άκυρους να πούμε που δεν τους ξέρεις. Έχει Καραγκούνι, έχει ό,τι παίκτη θες. Έχει δώσει τον Κολοβό, ακούστε έτσι με ο Ολυμπιακός, αγόρασε τον Κολοβό από τον Πανιόνιο, μείωσε την τιμή να το δώσει δανεικό φέτος. Και ο Κολοβός γιατί πάει μαλάκας είναι, δεν θα παίξει. Αν πάει στον ΠΑΟΚ, στον Άρη, στον Παναθηναϊκό, μπορεί να αποκτήσει και θέση βασικού. Στον Ολυμπιακό, γιατί πας, για να σου γάμει η καριέρα. Καριέρα. Γιατί ο Ντέβιτ Σέντι κατέληξε στον ΑΠΟΕΛ, μπορείτε να μου πείτε. Καλά να πάθεις μαλάκα. Δεν έχω στον Παναθηναϊκό. Λοιπόν αυτά. Τι άλλο να πω. Από τον Ολυμπιακό. Πάρτε εδώ μια φωτογραφία του Μίτσελ εδώ, του Σαγίφτος είναι. Τι να πω, καλή επιτυχία στον αποκλεισμό το Champions League. Αυτό μόνο. Αλλά ούτε και αυτός θα υπάρξει, γιατί επειδή είναι άμπαλος λένε ότι τραυματίζεται. Δεν μας σχέζουν οι μαλάκες. Κατερίνα Στικούδη.